Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Αριάδνη και το ταλέντο μου είναι στο τραγούδι. Χάρηκα πολύ που με καλέσανε σήμερα εδώ, γιατί κάνω πρόβες κάθε μέρα και γεμίζω τον ελεύθερό μου χρόνο με αυτό. Το τραγούδι το αγαπώ και έχω θάρρος, γιατί έχω μεγάλη αυτοπεποίθηση. Να ξεκινήσω. Τα παιδιά ζωγραφίζουν στο τοίχο, δυο καρδιές και έναν ήλιο στη μέση. Παίρνω φως από τον ήλιο και φτιάχνω την αγάπη και μου λες πως αρέσει. Παίρνω φως από τον ήλιο και φτιάχνω την αγάπη και μου λες πως αρέσει. Ευχαριστώ πολύ, χειροκροτήστε με, ευχαριστώ. Μισό λεπτό να κατέβω τις σκάλες σαν την Πεκατόρου, μισό λεπτό. Ας πάω στο καμαρίνι μου. Κοριτσάκι! Τι θες εσύ εδώ στο καμαρίνι μου κρυφά? Δεν μπαίνει κανένας. Είμαι ο Παρλαπίπας και ήθελα να σου κάνω μια πρόταση. Θέλεις να σου δώσω ένα μαγικό υγρό για να κερδίσεις το διαγωνισμό? Τι θα το κάνω το μαγικό υγρό? Θα σε κάνει να τραγουδάς σαν τη Μαρία Κάλλας. Δεν υπάρχουν μαγικά υγρά και φίλτρα. Αυτά είναι ψεύτικα. Μπορώ και μόνη μου να τραγουδώ με προσπάθεια και πρόβα. Σε ορκίζω, σε εξορκίζω και την πλάτη σου γυρίζω. Μην τη βλέπετε έτσι. Βασικά η κοπελιά μου κάνει πλάτες. Αυτό είναι. Εγώ, πλάτες, σε σένα. Αποκλείεται να υποστηρίξω το έργο σου. Δεν πρέπει να πουλάς μαγικά υγρά. Σε χαιρετώ. Εγώ έχω το ταλέντο μου άλλωστε. Σιγά μην κάτσω να μιλήσω μαζί σου. Μπα, θύμωσε η Μαρία Κάλλας. Πολύ καλά λοιπόν, δεν πειράζει. Μέχρι στιγμής δεν έχω σταυρώσει πελάτη. Αλλά κάποια στιγμή πού θα μου πάει, κάποιος θα μου κάτσει. Παρακαλώ να περάσει ο δεύτερος διαγωνιζόμενος. Μη σπρώχνετε παρακαλώ. Δεν βλέπετε αυτό το ωραίο σώμα? Να βρήκατε να σπρώξετε. Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Τσένκα. Και όπως γνωρίζει όλος ο κόσμος γιατί είμαι διάσημη, έχω ταλέντο στο χορό. Παρακαλώ λίγη μουσική για να δείξω το χορό μου. Μόνο και τέτοια, κοίταξε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μουσική. Παρακαλώ χειροκροτήστε με. Ευχαριστώ. Ας πάω κι εγώ στο καμαρίνι μου να βάλω λίγο πούδρα. Ποιος είσαι εσύ? Είμαι... Κάτσε να κάτσω, αυτή πρέπει να την πετύχω. Είμαι ο Παρλαπίπας, δεν με ξέρεις? Όχι, δεν σε ξέρω και δεν ενδιαφέρομαι να σε μάθω. Επειδή βλέπω ότι έχεις ταλεντάκι, σκέφτηκα να σου δώσω ένα μαγικό υγρό για να κερδίσεις το διαγωνισμό. Τι είδους μαγικό υγρό είναι αυτό? Θα σε κάνει να πετάς, να χορεύεις σαν την καλύτερη μπαλαρίνα όλου του κόσμου. Δεν τα πιστεύω εγώ αυτά. Εγώ φροντίζω να γυμνάζομαι και στηρίζομαι σε αυτό. Δεν υπάρχουν μαγικά φίλτρα. Μπορώ και μόνη μου. Τι γίνεται βρε παιδιά? Η σημερινή νεολαία είναι πολύ έξυπνη και προχωρημένη. Δεν μπορώ να πείσω κανέναν. Δεν μου λες κοπελιά, μήπως έχεις κάνει πρόληψη? Και βέβαια έχω κάνει πρόληψη. Όλα τα παιδιά σήμερα ξέρουν τι σημαίνει πρόληψη. Αυτή η πρόληψη θα μας χαλάσει την πιάτσα. Δεν το πιστεύω. Ας πάω λίγο έξω, να πάρω λίγο αέρα. Δεν αντέχω με αυτά που συμβαίνουν σήμερα. Παρακαλώ να περάσει ο τρίτος διαγωνιζόμενος. Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Κωστάκης και το ταλέντο μου είναι η ποίηση και η λογοτεχνία. Από μικρό παιδί δεν μου άρεσε το ποδόσφαιρο. Επειδή είμαι αγόρι δεν σημαίνει ότι μόνο το ποδόσφαιρο υπάρχει.
Μου άρεσε πολύ να διαβάζω βιβλία. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο που κατάφερα να εκδώσω. Και θα ήθελα να σας πω ένα ποίημα για να δείτε το ταλέντο μου. Και είναι και καλοκαιρινό, το έφτιαξα πάνω στη θάλασσα, εντάξει πάνω στην άμμο, δεξιά τη θάλασσα κάτω από ένα δέντρο, χωμένος μέσα στην άμμο, διπλωμένος με μία ψάφα, μου ήρθε η έμπνευση εκεί. Καλοκαίρι, καλοκαίρι, έλα πιάσε με από το χέρι, πήγαινε με σε νησιά, με τον ήλιο αγκαλιά. Μάθε μου να κολυμπώ, να βουτάω στο βυθό, στα νερά να πλατσουρίζω και το γέλιο να χαρίζω. Ευχαριστώ, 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 ευχαριστώ. Δεν μου λες εσύ που είσαι και μορφωμένος και μας το παίζεις ότι διαβάζεις και βιβλία? Ναι. Νομίζεις ότι έχεις πολλές πιθανότητες να κερδίσεις το διαγωνισμό? Δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει το βραβείο, με ενδιαφέρει το σχολείο. Μου τα μπέρδεψες τώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει άκουσε φιλαράκο τι έχω να σου πω. Λοιπόν, έχω ένα καταπληκτικό υγρό που θα σε κάνει να νικήσεις στο διαγωνισμό και θα γράφεις σαν τον Ελίτη, σαν τον Ρίτσο και τον Μίτσο. Ποιο Μίτσο? Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Να σου πω, παρλαπίπα είπαμε ότι σε λένε. Ναι. Όπως είπε και ο Τσάρλι Τσάπλιν, γιατί σου έχω πει ότι διαβάζω βιβλία, έτσι. Ναι, τα μαγικά φίλτρα είναι ένας ωραίος τρόπος για να ξεφεύγουμε από την πραγματικότητα, αλλά η πραγματικότητα είναι τόσο πλούσια που δεν αξίζει να την αποφεύγουμε. Κατάλαβες? Όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει, κοίτα, αν το πάρεις αυτό θα γίνεις θεός. Μην υποτιμάς τη τέχνη, τη δημιουργία και τη γνώση, γιατί είναι πολύ πιο δυνατά από τα μαγικά υγρά. Με το βιβλίο Ασπίδα, το πινέλο δόρυ, τον αθλητισμό πανοπλία και τη μουσική φαρέτρα, λέω όχι στα μαγικά φίλτρα, αβέρτα. Τώρα αυτός θα με κάνει κουβέρτα. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι πολύ μορφωμένος, πολύ καλλιεργημένος, πολύ ενημερωμένος και δεν νομίζω να πέσει στην παγίδα. Θα κάνω μια τελευταία προσπάθεια. Λοιπόν, θα σου το δώσω τσάμπα. Μου φαίνεται δεν ξέρεις τι είπε ο Τζιμ Μόρισον, γιατί πολλοί καλλιτέχνες την έχουν πατήσει με τα μαγικά φίλτρα, αλλά όχι εγώ. Στο τέλος έμειναν χωρίς φωνή, χωρίς σώμα και τίποτα. Ο Τζιμ Μόρισον είπε ότι τα μαγικά φίλτρα είναι ένα στοίχημα με το μυαλό. Και ξέρεις ποιος θα κερδίσει εδώ? Ποιος? Εγώ με το μυαλό μου. Αυτό που εσύ ξέχασες πέρα στο γυαλό. Άμα το ξέχασα ρε φίλε να πάω με τα κουβαδάκια μου να πάω να το ξαναπάρω. Πρόσεχε εκεί που θα παίζεις με τα κουβαδάκια σου, μήπως πετάνε και οι γλάροι. Γιατί, τι σε πειράζουν οι γλάροι? Με τους γλάρους κάνουμε καταπληκτική γλαρόσουπα. Έχεις κάτι με τα πουλιά αυτά? Είσαι ρατσιστής κτηνών? Όχι, είμαι άνθρωπος νοήμων. Αυτό θα με κάνει να πω το πάτερ ή μον. Έχει κάνει πρόληψη κι αυτός μου φαίνεται. Και αυτή η πρόληψη μειώνει τη ζήτηση στα μαγικά φίλτρα και πρέπει να αλλάξω επάγγελμα. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Σας χαιρετώ. Γεια σας. Παρακαλώ να περάσει και ο τελευταίος διαγωνιζόμενος. Καλησπέρα σας, εμένα με λένε Πίγκι και γυμνάζομαι από το πρωί στο βράδυ. Νους υγιής εν σώματι υγιή. Έχω πάρα πολύ ωραίο σώμα και δεν τρέπομαι να πάω στην παραλία και το μυαλό μου δουλεύει σαν ρολόι από τη γυμναστική. Επίσης έχω ταλέντο στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο και στο ακόντιο γιατί πατάω πράγματα πάρα πολύ μακριά. Έχω φέρει τη σαΐτα μου εδώ πέρα για να δείτε πόσο μακριά την πατάω. Το για να δείτε δηλαδή, μιλάτε. Και έχω βάσιμες υποψίες ότι μπορεί να φτάσει μέχρι την Ακρόπολη. Όμως παρακαλώ ένα γλυκό παιδάκι μετά να μου την επιστρέψει, έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3 προς την Ακρόπολη. Όχι, δεν έφτασε. Όχι, παιδιά, δεν τη βλέπω στην Ακρόπολη, έφτασε σίγουρα. Καλά, ποιος είμαι. Θα είναι εκεί πέρα η Ακρόπολη με τη σαΐτα μου. Θα τη βγάζουν και φωτογραφίες οι τουρίστες. Κανένα παιδάκι δεν μπορεί να μου την επιστρέψει τη σαΐτα. Από πίσω πήγε. Από πίσω πήγε. Την έριξα από πίσω. Τόσο χαζός είμαι. Από πίσω πήγαινε, γύρω. Α, ένα παιδάκι εδώ προσφέρεται να με βοηθήσει. Κάνεις γυμναστική? Δώσ' το από εκεί,
Θα μου τη δώσεις. Μην τρέπεσαι. Αστέτος. Να τους κούκλος είσαι. Ευχαριστώ, Παρακαλώ, μου είπε. Ευχαριστώ. Δεν μου είπες αν κάνεις γυμναστική. Μπράβο. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να αποχωρήσω και να περιμένω με τη σειρά μου τα αποτελέσματα. Γεια σας. Με τους αϊτά μου. Λοιπόν, θα νομίζετε ότι έχω αποτύχει, και ότι δεν κάνω καλά το επαγγελμά μου, και ότι δεν μπορώ να προωθήσω τα μαγικά υγρά. Θα δείτε, τώρα που θα έρθει αυτός ο Πίγγι, θα τον πιάσω, θα τον πείσω και θα του πουλήσω ένα ωραιότατο μαγικό υγρό. Νάτος, έρχεται. Τι ωραία, πήγε μέχρι την Ακρόπολη. Ποιος είσαι εσύ εδώ στο καμαρίνι μου, τι κάνεις? Είμαι ο Παρλαπίπας και ήρθα να σου πουλήσω ένα μαγικό υγρό για να κερδίσεις το διαγωνισμό. Επιτέλους θα πάρει κανείς. Να σου εξηγήσω κάτι. Οι μαγικοφιλτρούλιδες, υγρούλιδες και ελιξιριόλιδες είναι αυτοί που χρησιμοποιούν το σώμα τους για να πούνε στην κοινωνία ότι κάτι δεν πάει καλά. Εγώ όμως, φίλε, το χρησιμοποιώ το σώμα μου αλλιώς. Σου ξεκαθάρισα από την αρχή ότι κάνω γυμναστική για να στέλνω θετικά μηνύματα. Τι δουλειά είσαι εδώ? Έχω κάνει πρόληψη. Πρέπει να αλλάξω επάγγελμα και έχουμε και κρίση. Τέλος πάντων, θα βρω άλλη λύση. Ας πάω κι εγώ έξω να κάνω παρέα στη Μαρία Αντουανέτα που κάνει. Παίρνει το κατσάρα του στον αέρα με την πούτρα της, ξέρετε κι εσείς. Γεια σας. Και τώρα που ο διαγωνισμός έφτασε στο τέλος του, αποφασίσαμε με την Κριτική Επιτροπή να δώσουμε βραβείο σε όλους, γιατί όλοι το αξίζουνε, είχανε θάρρος, δεν τρεπόντουσαν, έκαναν σοβαρή δουλειά και έχουν ένα ταλέντο που το αγαπούν και με αυτό γεμίζουν τα απογεύματά τους. Ένα χειροκρότημα για όλους που πήρανε το βραβείο. Και για όλα τα παιδιά που έχουν ταλέντα και τα αγαπούν και τα δουλεύουν. Μισό λεπτό, γιατί κάτι θέλει ο Παρλαπίπας. Μισό λεπτό. Δεν θέλω τίποτα. Θέλω να μ' αφήσετε μόνο μου. Εγώ απογοητευτεί. Ωχ, μια μάγισσα. Αυτή μας έλειπε τώρα. Λέτε να θέλει και αυτή μαγικό υγρό. Παρλαπίπα, τι έχεις? Γιατί είσαι στεναχωρημένος? Ξέρεις τι? Γιατί ζήλεψα σήμερα πολύ, αλήθεια. Τι ζήλεψες? Τα παιδιά που ήρθαν στο διαγωνισμό είχαν ένα ταλέντο, κάνανε κάτι, ήτανε κάτι. Εγώ τι είμαι? Είμαι ένα μικρό σκουπιδάκι. Πουλάω μόνο μαγικά υγρά. Αυτό κάνω στην κοινωνία. Δεν είναι σωστό. Θέλω κι εγώ να κάνω κάτι σαν τα παιδιά. Κάτι, βρε παιδί μου, γυμναστική, χορό, τένις, υπασία. Να διαβάζω, να γράφω ποίηματα, να είμαι καλό στο σχολείο. Μπάσκετ, ποδόσφαιρο, σκάκι. Τόσα πράγματα υπάρχουν. Κι εγώ τίποτα. Καιρός λοιπόν να παρατήσεις αυτό το επάγγελμα, Παρλαπίπα, και να κάνεις κάτι δημιουργικό. Πώς σου φαίνεται αυτό? Καλό μου φαίνεται, αλλά πώς θα ξεφύγω από τον μάγο Ιγκόρ? Μου είπε, μη πίνεις, σε χαλάει. Θα σε κάνω βασιλιά να πουλάς. Και τώρα τι θα του πω εγώ? Άμα ζητήσεις βοήθεια από τους σωστούς ανθρώπους, θα τα καταφέρεις. Πάντα υπάρχει ένα παράθυρο σε όλα τα δωμάτια. Ελπίδα, Παρλαπίπα, ελπίδα. Ναι, μ' αρέσεις. Εσύ το λες καλά, μ' αρέσεις. Λοιπόν, θα με πάρεις στη σκούπα σου να πετάξουμε ψηλά. Γιατί έχω κι εγώ όνειρα, έχω καρδιά. Παρλαπίπα, όλοι καλοί χωράνε. Ανέβα. Πολύ καλά λοιπόν. Μπορεί να μην πούλησα κανένα μαγικό υγρό, αλλά τη βολτίτσα μου στον ουρανό θα την κάνω, έτσι. Λοιπόν, σας χαιρετώ και καλό καλοκαίρι.